Μην πεις μπαμπά. Ας τους άλλους, ας τα άλλα. Πάω και έρχομαι να σου πω. Φιλιά, έρχομαι σε λίγο. Να καθίσω δίπλα. Μπορείς σου καμιά. Κτίρια προτομής. Ελάτε κύριε Δημάρχη. Ο πρόεδρος Κλώρακα. Ο πρόεδρος Κλώρακα. Ο πρόεδρος Κλώρακα. Παρακαλώ λίγο. Καθίστε σε λίγο οι φωτογραφίες. Παρακαλώ. Σε λίγο οι φωτογραφίες. Ναι, ορίστε. Σε λίγο καθόμαστε. Καθίστε λίγο. Έλα.
Εντάξει να είστε. Καθόμαστε. Αν θέλετε κι εσείς Μεγάλη μας τιμή. Είναι δική μου. Συγγνώμη, να περάσω. Παρακαλώ. Α, τι κάνετε. Έλα. Καλώς ήρθατε. Μπορώ να πάρω αυτή κυπριακή σημαία. Εκεί, καθίστε εκεί. Λίγο. Και εκεί με την κυρία Δήμαρχο. Κυρία Δήμαρχο, παρακαλώ. Φίλε, δεν έχει τριγώνιο. Δεν έχει τριγώνιο, κύριε. Όχι, κύριε, δεν έχει. Για κάντε λίγο. Δεν μπορώ, κύριε, τραβάω το γέννη. Κάνεις. Επειδή για τα βέθια το γέννη, τι σου πήρε. Να φαινόσαστε, κύριε Βίτσα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τιμήσω τις σημαίες μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πιο έξω, παρακαλώ. Αμάν, συγγνώμη. Σήμερα. Αξίζει. Ευχαριστούμε, να συνεχίσουμε. Ευχαριστούμε, παιδιά. Καλώς Θα ήρθατε. το δω με την όμορφη. Επιμνημόσυνη Λέιση. Είναι μόνο φάει, γι' αυτό. Είμαι άσπρο. Ευλόγησον Δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαία ή και στους αιώνας των αιώνων. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων παυτίσας και της έδης μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτων παυτίσας. Χαιρετισμός από την Δήμαρχο Σαλαμίνας, κυρία Ισιδώρα Παπαθανασίου Νάνη. Πανιερότατε Μητροπολίτη Πάφου, κύριε Γεώργιε, Άγιε Πρωτοσύγγελε Πατέρα Προκόπιε, εκπρόσωπε του Σεβασμιότατου Μητροπολίτη Μεγάρων και Σαλαμίνας, κυρίου Κωνσταντίνου. Πανοσεολογιότατε Αρχιερατικέ Επίτροπε Σαλαμίνας, Πατέρα Τιμόθεε, σεβαστοί πατέρες, Αναπληρωτή Υπουργέ Εθνικής Άμυνας, κύριε Βίτσα, Υπουργέ Εθνικής Άμυνας της Κυπριακής Δημοκρατίας, κύριε Φωκαΐδη, εκπρόσωπε της Βουλής των Ελλήνων, κυρία Νίνα Κασιμάτη, Υπονάβαρχε Διοικητά Ποινή Ναυτικής Εκπαίδευσης, εκπρόσωπε του Αρχηγού ΓΕΝ, κύριε Διακόπουλε, κύριε Διοικητά της Τροχέας Σαλαμίνας, πρώην Αρχηγέ του Ναυτικού, κύριε Δημήτρη Ελευσινιώτη, πρώην Αρχηγέ του Λιμενικού, κύριε Δελημιχάλη, Αντιπρόεδρε της Ένωσης Αποστράτων Στρατού Ξηράς Σαλαμίνας, Στρατηγέ Αποστρατεία, κύριε Πάλα Αλέξανδρε, κύριοι βουλευτές Β' Πειραιά, του ΣΥΡΙΖΑ, κυρία Καρακώστα, του Λαϊκού Συνδέσμου Χρυσή Αυγή, κύριε Λαγέ, κύριε πρώην Υπουργέ, κύριε Νεράτζη,
κύριε Πολιτευτά, κύριε Κρανιδιώτη, Αντιπεριφερειάρχα της Περιφέρειάς μας, κύριε Χατζιπέρο, Δήμαρχε Πάφου, κύριε Φέδωνα, κύριε εκπρόσωπε του Δημάρχου Αμοχώστου, Πρόεδρε της Κοινότητας Χλώρακα, κύριε Παπακώστα, κύριοι Δημοτικοί και Κοινοτικοί Σύμβουλοι Πάφου και Χλώρακα, κυρία Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, πρώην Δήμαρχοι, κύριε Παρθένη, κύριε Σοφρά, κύριε Τσαβαρή και επικεφαλής Δημοτικών Παρατάξεων, Αντιδήμαρχοι, Πρόεδροι Δημοτικοί Σύμβουλοι Δήμου Σαλαμίνας, κύριε Κρανιδιώτη, Πρόεδρε του Κόμματος Νέα Δεξιά, Πρόεδρε της ΕΚΕ και ΟΚΟΕ, κύριε Σιλούρη, Πρόεδρε του Συνδέσμου Αγωνιστών Κύπρου 1974, Πρόεδρε του ΣΥΚΡΑΕ 55-59, εκπρόσωποι φορέων και θεσμών, κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι του τύπου, κυρίες και κύριοι, και από την οικογένεια, κυρία Κική, τα παιδιά και τα εγγόνια. Εκ μέρους του Δημοτικού Συμβουλίου και όλου του λαού της Σαλαμίνας, σας καλωσορίζουμε όλους στο ιστορικό νησί του Έατα, του Ευρυπίδη, της ιστορικής ναυμαχίας του 480 π.Χ. που άλλαξε το ρου της ιστορίας, στο νησί του σύγχρονου ήρωά μας, του αείμνηστου Ευάγγελου Λουκά Κουταλιανού. Έτσι γράφτηκε η ιστορία της πατρίδος μας, με τις θυσίες των προγόνων μας, με την μετάβαση από το εγώ στο εμείς. Και γι' αυτό, ο συμπατριώτης μας Καπετάν Βαγγέλης, όταν του ζητήθηκε βοήθεια από τους αδελφούς μας Κυπρίους στον απελευθερωτικό αγώνα για τους Άγγλους, δεν δίστασε να προστρέξει, θέτοντας σε απόλυτο κίνδυνο τη ζωή του, την περιουσία του, θυσιάζοντας και την οικογενειακή του γαλήνη και ασφάλεια σε αυτό που πίστευε, στο καθήκον και στο πρόσταγμα των αρχαίων προγόνων μας, Ίσιονος Άριστος αμήνεστε περιπάτρις. Οι δεσμοί της Σαλαμίνας με την Κύπρο από τότε και έπειτα υπήρξαν άρρηκτοι και ζωντανοί. Επί δημαρχίας κυρίου Αθανασίου Μακρύ πραγματοποιήθηκε αδελφοποίηση με τον Δήμο Αμοχώστου, όπου και η ομώνυμη πόλη Σαλαμίνα, και φτιάχτηκε στην περιοχή του Εαντίου η πλατεία Αμοχώστου. Σήμερα υλοποιούμε απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής του κυρίου Γιάννη Τσαβαρή. Επί δικής μας θητείας έγινε αδελφοποίηση με την κοινότητα Χλώρακα επίσης. Η κατασκευή της προτομής του αείμνηστου Ευάγγελου Λουκά Κουταλιανού είναι προσφορά, όπως ακούστηκε, των αδελφών μας Κυπρίων. Ευχαριστούμε θερμά για την οικονομική βοήθεια, κύριε Μητροπολίτα, εσάς, τον πρόεδρο τον κύριο Κλεόβουλο και όλους τους φορείς της Κύπρου που συνέβαλαν για να φτιαχτεί το μνημείο του συμπατριώτη μας. Η εποχή μας, ιδιαίτερα τα νέα παιδιά, έχουν ανάγκη από πρότυπα ανθρώπων που αγάπησαν με όλη τους την ψυχή την πατρίδα. Αγωνίστηκαν για τα ιδανικά της ελευθερίας, της αξιοπρέπειας, της αδελφοσύνης. Συγχαίρω όλους όσους συνέβαλαν και συμβάλλουν στο να μην σβηστεί από το χρόνο η θυσία και η προσφορά του Καπετάν Βαγγέλη, του Παπακώστα της Χλώρακας και όλων των αγωνιστών του απελευθερωτικού αγώνα της Κύπρου. Η Κύπρος είναι ελληνική. Αιωνία η μνήμη του Καπετάν Βαγγέλη. Αιωνία η μνήμη των αθάνατων ηρώων της πατρίδος μας. Κατάθεση Στεφάνου από τον εγγονό του ήρωα Βαγγέλη Λουκά και τον δυσέγγονό του Κωνσταντίνο. Κατάθεση Στεφάνου από την κόρη του ήρωα, κυρία Βασιλική Λουκά Ραπατζίκου και την εγγονή του Τατιάνα. Κυρία Ισιδώρα Νάνου Παπαθανασίου.
Κατάθεση Στεφάνου από